Γεια σας, θα σας δείξω τα ζώα που έχω. Αυτές είναι οι γαλόπαπιες, ζευγάρι. Έχω και κότες μαζί με παπιά, αλλά τα παπιά έχουν συνηθίσει να κοιμούνται με τους κότες. Ασθενικό και θηλυκό είναι τα παπιά. Και αυτές οι κοτούλες έχουμε. Γιατί ήταν κάτι στυλιά και τις φάγανε και το στυλί το έπιασε. Θα σας δείξω και την γάτα μου εδώ. Είναι πολύ φιλική μαζί μου. Είναι ασθενικός όμως. Θα σας δείξω και τα στυλάκια μου. Αυτός εδώ είναι ο Μπούμπης. Μπούμπι! Πού είσαι? Θα σας δείξω και το άλλο το στυλάκι μου. Μπάρμπι! Τι έκανες εδώ? Έκανες πολλές ζημιές. Άστο. Μπάρμπι! Φοβάται από τη γάτα. Γιατί τη γρατσούνησε η γάτα. Μπάρμπι! Το άλλο γατάκι είναι θηλυκιά αυτή. Αυτός εδώ είναι ασθενικός. Δείξω και το άλλο το στυλάκι. Ο Ρεξ. Ρεξ! Πίσε. Αυτός εδώ δεν φοβάται τις γάτες, επειδή είναι μαλακισμένο. Για το τελευταίο θα σας δείξω το μηχανάκι. Μπάρμπι!